Χάνει μπάλα μέσα για τον Ρόκε και παραχωρεί το πρώτο κόρνερο ο Σενή. Το Καϊρίνος ψηλά σε θέση φόρ, ανεβαίνει ο Σενή μαζί με τον Ρόκε. Γίνονται πολλές κινήσεις στον αγωνιστικό. Σέντρα στην περιοχή, ο Σενή. Δοκιμάζει και πάλι η ΑΕΛ. Διώχνει ο Σενή. Η παλιά του Βάκας δεν ήταν καλή. Δεν ολοκληρώνει όμως ο Αγκόγκο, έδωσαν τη μάχη οι δύο. Καλό κατέβασμα τον Οσενή. Πάσα στον Μισό. Το πλάγιο με τον Τικουμάνα. Δυνατά ο Οσενή. Πάλι ο Καλτέιρα. Κάνει τη σέντρα, είναι καλή. Διώχνει ο Οσενή. Τικουμάνα. Απομακρύνει ο Οσενή. Έξυπνη πάσα μέσα στον Βάρκας. Να δούμε την προσπάθεια του σουτ πάνω στον Οσενή και πλάγιο. Τικουμάνα στο πλάγιο. Έξω Οσενή. Στην περιοχή. Απουσιάζει θα λέγαμε ο ποδοσφαιριστής που θα... Εκεί τον Ουόν, συγγνώμη τον Ντούρο. Ξανά ο Απόλλωνας. Έκοψε ο Φερέιρα. Ο Οσενή βρίσκει την μπάλα. Πιο πανάξιοι ποδοσφαιριστές, οπότε δεν παίζει τόσο μεγάλη διαφορά. Η μεγάλη παλιά από τον Οσενή προσπάθησε στα 10 παιχνίδια, έχει αγωνιστεί σε όλα. Ο Σαγκόη έδωσε δίπλα για τον Οσενή, παίζει κάθετα με στόχο τον Ματού. Και από λάθος του ο Τσόκολιτς είναι ο Οσενή τώρα που... Στην ομάδα του Απόλλωνα υπήρθε και αυτή η επιτυχία με τα συνεχή νικηφόρα αποτελέσματα και δεν ξεκίνησε με διαφορετικό κεντρικό δίδυμο ο Φον Χέιζεν με τον Σφαγιανάκη, γιατί παίζουν αυτό το πλάγιο στο κέντρο παιχνίδι, το επιφυλακτικό θα έλεγα, χωρίς πολλή φαντασία προς στιγμής τουλάχιστον. Ο Κας Παδιά εδώ που είναι και σαφώς η πιο επικίνδυνη επιλογή για τέρμα. Αυτή είναι η εικόνα στα 23 πρώτα λεπτά, ενώ παραμένει πάντα το 0. Ο Σενή του Ματούσοβιτς είναι offside. Δεν χρειάζεται ούτε Χάσεις επειδή ήρθε στα πλάγια. Έφυγε από το κέντρο και πολύ μακριά από την δύο ομάδες. Σε ένα ντέρπι που ξεκίνησαν νοθρά. Αν η φάση με τον Ματούσοβιτς ήταν νοθρό στο πρώτο τέταρτο. Σωστό. Ναι, έχει ανάψει το παιχνίδι. Πάμε για λίγο στον... Ο Σενή αφήνει Αβραάμ. Ο Τσόκολιτς. Ο Σενή πάει στη γωνία αυτός. Δεν έχει πολλές επιλογές γιατί έχει κλειστεί. Έτσι δεν έφερε αποτέλεσμα η προσπάθειά του. Σκοπελίτης, πίεση από τον Οσενή. Ο Αβραάμ στον Νιγηριανό. Σαγκόη. Διπλό μαρκάρισμα έφερε αποτέλεσμα. Φλέρταρα με το λάθος και εδώ έκαναν οι παίκτες της ανόρθωσης. Ζωάου Παόλο θα γυρίσει στον Χαμτανί και από εκεί με δεύτερη προσπάθεια απομακρύνει. Ο Σενή κόρνερ εκτελείται καλοτραβηγμένο στο δεύτερο δοκάριο. Ο Μπαβεντούρα κερδίζει την κεφαλιά. Ο Σενή είναι αυτός όμως που απομακρύνει. Είναι στις πλαγιοκοπήσεις του Σισοκό. Έχει κάνει δύο... Ο Σενή. Ο Χρήστος ο Θεοφίλου πολύ όμορφα και χωρίς φάουλ απομάκρυνε. Για τον Οσενία ο Χαμτανί και τώρα Άνδρου. Ο Νούνιεθ εκεί θα απομακρύνει. Ο Σενή στον Μέρκι. Από εκεί στον Οσενή. Παλιά ψάχνοντας τον Σισοκό του Απόλλωνα. Βρίσκει τον Οσενή και πάλι αυτό τον Χαμτανί. Χαμτανί που ανεβαίνει. Οσενή. Χαμτανί για τον Οσενή. Ο Οσενή για τον Οσενή. Κυκλοφορεί την μπάλα ο Απόλλωνας τώρα. Ο Αβεντούρα έκανε λάθος. Οσενή. Συνήθως έχει, όμως παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο παιχνίδι. Οπότε έχουν τις... Για να δούμε εδώ τον Οσενή. Γύρισε την μπάλα στον Σταύρου με την προβολή. Ο Σενή. Λαμπίδη που συγκλίνει. Ο Σενή που κερδίζει την μπάλα. Томаш Чижик, 13-й капитан Алексей Медведев, 15-й Иван Нагибин. Номер нужно убрать в сторону и забыть про них. И вот после того, как карьера пошла на спад, Наикос играл когда-то за сборную ЮАР, на ведущих, лидирующих каких-то позициях, но Аполлон и чемпионат выигрывал, и кубок совсем недавно выиграл. И вот
на этот срок пришелся первый Еврокубок. Но пока вроде получается в первом тайме неплохо. Остался в Сибири, и судя по тому, что он играет в Еврокубках. Прессинговать в центре поля. Очень много потерь мяча, потому что очень много отборов. Триамолыша заделает на эту пару. Занятие неблагодарное, слишком непредсказуемо. Может быть сумбурно, может быть эмоционально, но ведь и Сибирь этим хороша, своими настоящими эмоциями. И опять передача не проходит, к сожалению. Самой малости не достает, так не то чтобы последнего, хотя бы предпоследнего паса. В Анжи, в Луче энергии, и в Тереке, и в Кубани. Ну и вот после того, как Кубань вылетела из премьер-лиги, перешел в Сибирь и только ищет себя. Но один забитый мяч у Игоря Шевченко есть. Ну, стало быть, не самая серьезная травма. Можем порадоваться, что